Κυρία Μάρκου, έχει τώρα το λόγο. Για 6 λεπτά. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε, κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι βουλευτές. Η ψυχιατρική μεταρρύθμιση που ξεκίνησε τη δεκαετία του 80 στη χώρα μας ήταν ένα τολμηρό εγχείρημα, αφενός γιατί απαιτούσε μια ριζική ανατροπή του ως τότε ακολουθούμενου ιατροκεντρικού και κατασταλτικού μοντέλου διαχείρισης της ψυχικής ασθένειας, αφετέρου γιατί είχε ως προϋπόθεση την αλλαγή νοοτροπίας τόσο στην κοινωνία όσο και της πολιτικής. Για να το πω απλά, η ψυχική ασθένεια έπρεπε να βγει από την απομόνωση, όπου είχε τοποθετηθεί και να τεθεί στο επίκεντρο μιας ολοκληρωμένης πολιτικής για την ψυχική υγεία. Άρρηκτα συνδεδεμένη με τη δημιουργία του ΕΣΥ, η μεταρρύθμιση στο χώρο αυτό αποτελούσε αίτημα και της ελληνικής ψυχιατρικής κοινότητας και νομίζω αδικεί ο ΣΥΡΙΖΑ την προσπάθεια αυτή, παρουσιάζοντάς την ως επιβεβλημένη από την Ευρωπαϊκή Κατακραυγή για το ψυχιατρίο της Λέρου. Η μεταρρύθμιση λοιπόν δεν είναι ξενόφερτη. Οι παράλογες απαιτήσεις των δανειστών όμως έχουν οδηγήσει σε σοβαρές στρεβλώσεις της προσπάθειας αυτής. Για παράδειγμα, η διακοπή της λειτουργίας των ψυχιατρικών νοσοκομείων από το 2011 και μετά φαίνεται να υποκινείται αποκλειστικά από τη δημοσιονομική κατάσταση της χώρας. Απόδειξη το γεγονός ότι δεν συνοδεύτηκε από μέτρα ομαλής μετάβασης, όπως η δημιουργία ψυχικών κλινών στα γενικά νοσοκομεία και η ενίσχυση των κοινοτικών δομών και τομέων ψυχικής υγείας. Είναι χαρακτηριστικό ότι σήμερα, με βάση τα τελευταία διαθέσιμα στοιχεία, υπάρχουν 27 ανανεργές τομεακές επιτροπές ψυχικής υγείας που αποτελούν τον κορμό των ΤΟΨΗ, ενώ από τις ενεργές επιτροπές οι 13 βρίσκονται στην Αττική και οι 18 στην υπόλοιπη Ελλάδα. Η ίδια εικόνα άνησης κατανομής και συγκέντρωσης του κυρίου όγκου της Αττικής επικρατεί και στις διάφορες δομές ψυχικής υγείας. Το βασικό πρόβλημα της αποσπασματικής ως τώρα προώθησης της ψυχιατρικής μεταρρύθμισης εντοπίζεται στην έλλειψη πολιτικής βούλησης διαχρονικά να τεθεί η ψυχική υγεία στο επίκεντρο μιας ολοκληρωμένης δημόσιας πολιτικής με αποφασιστικό τρόπο. Έτσι, η όποια προσπάθεια περιορίστηκε στο πρόγραμμα Ψυχαργό, που χρηματοδοτείται κυρίως από ευρωπαϊκούς πόρους, με έμφαση την αποασυλοποίηση ενηλίκων ασθενών, στόχος που πια έχει επιτευχθεί σε μεγάλο βαθμό. Την ίδια στιγμή, οι τομείς της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας, της πρόληψης, της φροντίδας για ειδικές ομάδες όπως είναι τα παιδιά, οι έφηβοι, οι ευπαθείς κοινωνικές ομάδες αφέθηκαν σε δεύτερη μοίρα και μόλις στην τρέχουσα περίοδο τίθεται πια ως προτεραιότητα. Τα στοιχεία για την κατάσταση στον χώρο της ψυχικής υγείας επιβεβαιώνουν τον κανόνα των τελευταίων ετών στον χώρο της υγείας γενικότερα. Πρώτον, σημαντική χειροτέρευση του επίπεδου ψυχικής υγείας του πληθυσμού με καταγεγραμμένη αύξηση των περιστατικών κατάθλιψης και των αυτοκτονιών. Δεύτερον, στροφή των ασθενών προς τις δημόσιες υπηρεσίες ψυχικής υγείας ως αποτέλεσμα της μείωσης των εισοδημάτων. Για παράδειγμα, τα ποσοστά προσφυγής σε δημόσιες δομές για παιδιά και εφήβους έχουν αυξηθεί σε ποσοστό 39,8% και 25,5% αντίστοιχα την περίοδο 2007 και 2011, ενώ στον ιδιωτικό τομέα έχουν μειωθεί κατά 35,4%. Τρίτον, παράλληλη διαρκής μείωση της διαθέσιμης χρηματοδότησης για την ψυχική υγεία, με μείωση 10% το 2011 και περαιτέρω μείωση 55% το 2012 σε σχέση με την προηγούμενη χρονιά. Ο συνδυασμός της αυξημένης ζήτησης για δημόσιες υπηρεσίες υγείας και της μείωσης των διαθέσιμων πόρων έχουν ως αποτέλεσμα τον αποκλεισμό πολλών ασθενών από την πρόσβαση στην απαραίτητη φροντίδα και θέτουν σε κίνδυνο την ολοκλήρωση της μεταρρύθμισης. Τα περισσότερα από αυτά που αναγγείλατε, κυρία Υπουργέ, τα είχε πει πριν από εσάς και τα είχε εισηγηθεί η κυρία Σκοπούλη όταν η ΔΙΜΑΡ συμμετείχε στην κυβέρνηση. Προσπάθησε να εντάξει την ψυχική υγεία στις προτεραιότητες και να φέρει αλλαγές, όπως την κατάργηση της παρακράτησης της σύνταξης, την ενεργοποίηση και αναβάθμιση των τομεακών επιτροπών και τη δημιουργία ξεχωριστού προϋπολογισμού για την ψυχική υγεία. Αλλαγές που συνάντησαν αντιστάσεις από τα άλλα δύο μέρη.
Η Δημοκρατική Αριστερά υποστηρίζει σταθερά τη συνέχιση και ολοκλήρωση της ψυχιατρικής μεταρρύθμισης με βάση τις διακηρυγμένες αρχές της τομεοποίησης και της κοινοτικής ψυχιατρικής, με σχέδιο και σε συνάρτηση με τις οξυμένες κοινωνικές συνθήκες. Με κύρια χαρακτηριστικά, πρώτον, την ανάπτυξη της πρωτοβάθμιας φροντίδας ψυχικής υγείας και την ενίσχυση και πλήρη ανάπτυξη των τομέων ψυχικής υγείας σε όλη τη χώρα. Δεύτερον, τη μετατόπιση του κέντρου βάρους από την αποασυλοποίηση στην πρόληψη των ψυχικών διαταραχών. Απαραίτητη προϋπόθεση είναι η ανάπτυξη παιδοψυχιατρικών υπηρεσιών, παράλληλα με δράση στην εκπαίδευση και στην πολιτική πρόνοιας για τα παιδιά, με στόχο τη συνολική μείωση προοπτικά της ψυχικής νοσηρότητας. Τρίτον, την αντιμετώπιση της ψυχικής διαταραχής στο πλαίσιο των κοινοτικών υπηρεσιών ψυχικής υγείας και την ανάπτυξη εξειδικευμένων υπηρεσιών για ειδικές κατηγορίες διαταραχών, όπως ο αυτισμός, μέσα από ένα δίκτυο δομών αλλά και κινητών μονάδων που θα καλύπτει το σύνολο της επικράτειας. Τέταρτον, τον πλήρη σεβασμό των δικαιωμάτων των ασθενών, τη συμμετοχή των ληπτών των υπηρεσιών ψυχικής υγείας στη λύση αποφάσεων, παραδείγματος χάρη μέσα από τις τομεακές επιτροπές ψυχικής υγείας και την ανάληψη δράσεων ενάντια στις διακρίσεις, στο στιγματισμό των ψυχικά ασθενών. Και πέμπτον, τη διαρκή επικαιροποίηση του προγράμματος της μεταρρυθμιστικής προσπάθειας μέσα από τη συστηματική καταγραφή των αναγκών. Σε μισό λεπτό τελειώνω, κύριε Πρόεδρο. Τη διαφάνεια και τη λογοδοσία σχετικά με την απόδοση των πόρων και την αξιολόγηση των διαφόρων δομών και υπηρεσιών με βάση ποιοτικά και όχι καθαρά οικονομικά κριτήρια. Κλείνοντας, απαραίτητη προϋπόθεση για τη βελτίωση της ψυχικής υγείας του πληθυσμού είναι να καταπολεμήσουμε και όλες τις γενεσιουργές αιτίες των ψυχικών διαταραχών που έχει οξύνει η κρίση, την ανεργία, τη φτώχεια, τον κοινωνικό αποκλεισμό, την αίσθηση ότι δεν είμαστε κύριοι του εαυτού μας, αλλά έρμεα της οικονομικής κατάστασης της χώρας. Αντί λοιπόν η ηγεσία του Υπουργείου να αρνείται να δει την κατάσταση όπως αυτή αποτυπώνεται στη διεθνή επιστημονική βιβλιογραφία για την επίδραση της κρίσης στην υγεία, ας φροντίσει να προτάξει τα ζητήματα αυτά στο πλαίσιο των διαπραγματεύσεων με τους δανειστές μας και να διασφαλίσει τη συνέχιση της μεταρρύθμισης πάνω από τις αρχές που ανέφερα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ.